πόσα έβαλα πέρα. Από σανατόριο σε σανατόριο. Το 8 συνέλαβε την ιδέα και το 1909 έκανε το σανατόριο. Ήταν ένας γιατρός της παλιάς σχολής με το μουσιάκι του, με το καπέλο του άσπρο. Όταν η μαμά μου έκανε φτύση, θα μπορούσε να τη διώξει από το σπίτι, γιατί τότε να είσαι φτυσικός ήταν τρομερό. Η φυματίωση είναι το χτυκιό. Τότε τα συνέδρια καταλήγαν με την ευχή. Τι είναι ένα βουνό? Από προχθές ρωτιέμαι τι είναι ένα βουνό. Έμεινε εκεί πάνω 55 χρόνια. Δεν έφυγε από εκεί ποτέ. Το 1919 έχει ανέβει ως βοηθός του επάνω στο σανατόριο η Άννα Καμπανάρη. Πήγε κρυφά με ψευδόνυμο και στη συνέχεια την παντρεύτηκε βέβαια, αν και ήταν 30 χρόνια μεγαλύτερος. Το σανατόριο πλήθηκε πάρα πολύ από τον πόλεμο. Έγιναν βομβαρδισμοί, έγιναν λαιλασίες. Με τους Γερμανούς τι τραβήξαμε. Ο Αρμάντος, το σένα στο Καϊδάρι, χάθηκε. Τότε μου είπε ότι ήταν από τις ωραιότερες μέρες της ζωής μου οι μέρες που πέρασα στο σανατόριο. Το βραγάκι μας. Όταν αγαπήσατε το είπατε στον κύριο Καραμάνη? Το είπα. Μου λέει αγάπω το. Κάποιος έκρουσε το ρόπτρο της πόρτας. Της φάνηκε σαν να ήταν το χτύπημα της μοίρας. Ήταν μια γυναίκα που της αξίζανε πραγματικά να είναι δίπλα τους, έτσι, αξιόλογοι άνθρωποι. Όταν έφυγα, το